Καλημέρα αγάπες μου. Φέτος το Ιούνιο γίνομαι 30. Ακούγεται λίγο μεγάλο, το ξέρω, αλλά ο στόχος μου φέτος είναι να είμαι στη πιο καλή φυσική κατάσταση της ζωής μου. Και εννοώ το σώμα μου. Και θέλω να έρθετε μαζί μου σε αυτό το ταξίδι που θα κάνω. Θα μοιραστώ συνταγές, γυμναστική και ό,τι θέλετε εσείς. Και γι' αυτό σήμερα σας έφερα στο γυμναστήριο και θα σας δείξω μερικές ασκήσεις που κάνω. Αλλά θέλω να σας πω, δεν είμαι personal trainer, δεν είμαι γυμναστής, γι' αυτό δεν τα κάνω 100% σωστά. Προσπαθώ. Άμα εσείς έχετε καμιά απορία να ρωτήσετε κανένα στο γυμναστήριό σας, κανένα γυμναστή, για να είστε απόλυτα σίγουροι. Θα δείξω πως γυμνάζω την κορμάρα. Όχι. Ξεκινάμε πάντα με λίγο ζέσταμα. Θα το κάνω για περίπου 15 λεπτά και ξεκινάμε. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my true love, true to love. Ooh, I love it. Η αλήθεια είναι η πρώτη μου φορά που γυμνάζομαι φέτος. Είχα πολύ καιρό να γυμναστώ και θέλω λίγο ζέσταμα ακόμα, θέλω να τρέξω 10 λεπτάκια. Και παιδιά, εγώ όταν έρχομαι στο γυμναστήριο μου αρέσει να υδρώνω. Άμα δεν υδρώνω πολύ, δεν έχω κάνει καλή γυμναστική. Τελείωσε και το τρέξιμο, ξέχασα να φέρω πετσέτα μαζί. Πάρουμε λίγο χαρτί. Πω είμαι κόκκινη, υδρωμένη. Δεν πειράζει, θα δείτε τη γυμνή αλήθεια. Εντάξει, ξεκινάμε τώρα με τα βαράκια. Εμένα ο στόχος μου φέτος είναι να κάνουμε λίγο ποπό και κοιλιακούς. Και γενικά ένα σύξιμο παντού. Αλλά αυτά τα δύο είναι τα πιο πολύ που θέλω. Για την πρώτη μας άσκηση θα κάνω bridges, λέγονται, bridges. Και έχω 5 κιλά, ξεκινάμε ελαφριά και να μην ξεχνάτε κάτι σε scrub για να έρθετε μαζί μου σε αυτό το ταξίδι που θα γυμναστούμε, θα τρώμε υγιεινά και πολλά άλλα. Θέλω να σας πω, όταν θα ανεβαίνω πάνω θα σφίγγουμε το ποπό. Ξεκινάμε! Είναι σε αυτό το μηχάνημα που είναι για μέσα και έξω μπούτι κανονικά. Φαίνεται λίγο παράξενα, αλλά πιάνει πολύ το ποπό. Είναι πολύ καλά. Πάμε στη δεύτερη άσκηση. Τώρα θα κάνουμε squats. Με βοήθεια με αυτό. Βάζω τα πόδια μου λίγο πιο μπροστά για να πιάσει πιο πολύ ποπό. Και έχω 5 και 5. You better grab that tambourine. Bring the bass, we might be wicked. We may be forced to cause a scene. Σε αυτό το μηχάνημα μπορείς να κάνεις πάρα πολλές ασκήσεις. Θα σας δείξω μία τώρα. Έχω βάλει εσάς και στα δύο πόδια μου για να αλλάζω πιο εύκολα. Και αυτή η άσκηση είναι σημαντικό να το αισθάνεσαι στο ποπό, όχι εδώ. Άμα το αισθάνεσαι εδώ, κάνετε κάτι λάθος. Make some trouble, baby. Ooh, I live it. That's my true love, true to love. Ooh, I love it. Crank it up. Μια άλλη άσκηση που μπορείτε να κάνετε είναι και αυτό εδώ. Yeah, yeah.
ήταν καλά για σήμερα. Θα κάνουμε μόνο λίγους Κυριακούς και λίγο stretching. Πρώτα απ' όλα θέλω να σας πω, άμα δεν μπορείτε να πάτε στο γυμναστήριο, μπορείτε να κάνετε και άλλα πράγματα. Μπορείτε να πάτε έξω τρέξιμο ή περπάτημα, αλλά θα σας κάνω λίγο αργότερα ένα βίντεο που κάνω και γυμναστική στο σπίτι. Δεν χρειάζεται και πάρα πολλά για να κάνεις γυμναστική, θέληση. Και θέλω να σας πω, η γυμναστική πρέπει να σας αρέσει για να την κάνετε. Και είναι σημαντικό να περνάτε καλά όταν γυμνάζεστε. Και πρέπει να βρείτε το δικό σας τρόπο τη δική σας γυμναστική. Άμα δεν περνάτε ωραία, τι γυμναστική να κάνετε. Εντάξει, σοβαρέψω. Τώρα θα κάνω αυτό εδώ. Θα κάνω για μερικά δευτερόλεπτα. Σημαντικό είναι σε αυτό να είναι η πλάτη σου ίσια. Άμα δεν αντέχεις στις απόδειες μύτες, μπορείς και να κάνεις και στα γόνατα. 20 δευτερόλεπτα ξεκινάω. Δεύτερα. Κλασικούς Κυριακούς. Και είμαι πτώμα. Θα πάω σπίτι να κάνω ένα μπανάκι, αλλά πρώτα απ' όλα το stretching είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί να μεγαλώνουμε τους μυς, να μην είναι μικρούς. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, θα κάνω και άλλα τέτοια βίντεο. Και μην ξεχάσετε κάτι subscribe άμα θέλετε να έρθετε μαζί μου στο ταξίδι μου. Και όσο μεγαλώνεις μπορείς να είσαι όμορφος. Πιστεύω είναι πιο μεγάλη μαγιά να είσαι ωραίος όταν μεγαλώνεις παρά όταν είσαι μικρός. Like.